Έχουμε έρθει εδώ. Πώς είσαι? Λοιπόν, για να πούμε τι έχουμε πει μέχρι τώρα. Δεν έχουμε πει τίποτα. Ξέρεις, παίζουμε ένα παιχνίδι με το Μπεκιάν στην Αλιβάρδια. Ποιος θα σε κάνει να μιλήσει πιο πολύ? Και χάνω. Δεν μου αρέσει καθόλου να χάνω. Φύγω. Οπότε, ας το δοκιμάσουμε ξανά. Τι λες? Τι είχε αυτή η κοπέλα και γιατί το ήθελες? Ξέρουμε και οι δύο ποιος είναι, η Μαρία. Ξέρουμε και οι δύο ποιοι την κυνηγούσαν. Ξέρουμε και οι δύο τι της κάνανε. Αυτό που δεν ξέρω εγώ είναι γιατί. Γιατί τις κάνει ό,τι τις κάνανε. Αυτό το ξέρεις μόνο εσύ. Και δεν μου λες και τους βάζω να κάνουν όλα αυτά τα πράγματα που εγώ δεν θέλω να σου κάνω. Δεν θέλω. Τι λες? Βοήθησε με να σε βοηθήσω. Φύγω. Εντάξει. Εκτιμώ ότι μένεις. Άλλωστε έχουμε όλο το χρόνο μπροστά μας. Πάμε στα τις αγωνές του. Μέχρι ο άλλος να νικήσει. Για να δούμε πόσο ακόμα θα αντέξεις. Σκέψου μόνο άλλαξη δεν το κάνουμε. Αυτό σου προτείνω. Δημήτρη, σταμάτησε. Απλά έλα από εδώ να το συζητήσουμε και να το λύσουμε. Δεν ξέρω τι άλλο να κάνω. Καλά, περίμενε όπως είσαι. Έρχομαι. Οκ. Ξέρεις που έχω δεύτερο κλειδί. Μην αργήσεις, παρακαλώ. Έλα. Γεια. Σε βέτεφαν εδώ. Ξέρω που μένει. Μην το πάρεις από τα μούτρα μας. Μη φοβάσαι. Σου είπα 100 φορές θα ακούσει ό,τι είναι να ακούσει και θα φύγει. Δεν πρόκειται να σε ξαναενοχλήσει. Να καθίσω στην κουβέντα μαζί σας, μήπως. Εσύ σου είπα, με μένα εδώ δεν πρόκειται να κάνει τίποτα. Και εσύ θα πας μέσα και θα βγεις μόλις φύγει. Πώς είσαι τόσο σίγουρος? Ξέρω να χειρίζομαι τέτοιους τύπους. Θα μπορούσε να έχει λήξει νωρίτερα όλο αυτό αν μου είχες μιλήσει. Τέλος πάντων, ξέρω πώς είναι. Ευχαριστώ γιατί κάνεις εμένα τώρα. Πρώτον, δεν κάνω τίποτα. Φίλος σου είμαι. Δεύτερον, δεν είναι ώρα για να κάνουμε αυτή την κουβέντα. Θα μάζεψεις τα πράγματά σου. Από ώρα.
Σίγουρα να έρθω να μείνω σπίτι σου, μπορώ να καθίσω και στα κορίτσια στην εστία. Να περάσουμε λίγες μέρες και μετά μείνω όπου θέλεις. Για αρχή σε μένα θα είσαι 100% ασφαλής. Δεν πρόκειται να τους το κάνουμε εύκολο. Δηλαδή? Παίρνουμε τα μέτρα μας. Και τα πράγματά του τι θα τα κάνουμε? Σου είπα θα τα πάρουμε όλα. Να δούμε λίγο πώς θα πάει σήμερα και το ξανασυζητάμε. Μην προτρέχεις τώρα. Sorry, είμαι full αγχωμένη. Καταλαβαίνω, δεν χρειάζεται να απολογείσαι γι' αυτό. Κατέστρεψες το κινητό μιας χρήσης? Όχι. Καλά που μου το θύμισες. Το έχω στο σιρτάρι, όπως μου είπες. Θα το φροντίσω εγώ, απλά φέρε μου το άλλο. Είναι κλειστό. Να ρίξω. Αν πάρει κανένας, μην απαντήσεις, στείλε ένα μήνυμα, βράζει κάτι. Έγινε, στο πάνω μου. Okay. Και όπως είπαμε, έτσι. Ναι. Δεν θα βγω παρά μόνο όταν το πεις εσύ. Δεν εννοώ μόνο αυτό. Με όλα τα υπόλοιπα είσαι εντάξει? Ναι, άρα είναι παντού. Πήγαινε. Εντάξει. Να δουλεύεις, παίζει και να έχει ήδη κοιμηθεί. Μόνο μια φορά έριξες. Πολλές σφαίρες, πολύ μπέρδεμα. Εντάξει. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Άραξε, ξέρω τι κάνω. Τέλος πάντων. Είμαστε έτοιμοι. Ναι, φύγαμε. Εσύ και το πτώμα. Το πτώμα από το πρεζάκι σου. Συνέχισε. Και θα αφήσουμε εδώ πέρα ένα πτώμα μόνο του. Πώς γίνεται αυτό? Στην προκειμένη θα αφήσουμε ένα μήνυμα για όποιον τυχόν ξέρει. Σου είπε κάτι? Όχι. Και τσέκαρα τα μηνύματα και έχω το PIN και έχω το κινητό και το έκλεισα. Καμιά άλλη ανησυχία τώρα που γυρνάει? Εντάξει ρε εσύ, να βοηθήσω θέλω. Βοήθησες που έφερες το όπλο. Δεν βοηθάς που ρωτάς μαλακίες και τα κάνεις όλα σκατά.
Λοιπόν, αγόρι, μεταξύ μας, πριν ξεκινήσεις, όταν ρωτήσουν, εγώ σου έδωσα το όπλο, εσύ το έκανες. Εσύ τους δίνεις τα πράγματα, εγώ απλά κοιτάω. Είναι η τελευταία φορά που γίνεται έτσι, που μπλέκουμε τόσο άσχημα. Αν πεις οτιδήποτε πουθενά, ξέρεις τι γίνεται. Αν υπάρξει επόμενη φορά, δεν πρόκειται να σε βρει κανένας να σου ζητήσει το λόγο. Βλέπω καταλαβαίνόμαστε σε εκείνα. Οκ. Λοιπόν. Πώς με βρήκες? Πολλές σφαίρες, πολύ μπέρδεμα. Ωραία. Με κέρδισες. Τελείωσε την καλή δουλειά. Μισό. Μίλησες. Φυσικά και όχι. Είμαστε με οποιοδήποτε τρόπο κρατημένοι από σένα. Μόνο πάνω από το πτώμα μου. Ωραία. Μ' αρέσει το πνεύμα σου. Έχει και δεύτερο γύρο. Εσύ δεν μου είπες ότι δουλειάζει λίγο στήρες. Θα συνεχιστεί για πολύ χρόνια. Σωστά. Θα δούμε μετά, στα μάξι.